Κάτω στον Αρκτικό ωκεανό, λίγο βόρεια από τον Αρκτικό κύκλο, βρίσκονται 8 πανέμορφα νησιά. Φωτογράφοι, αναρχητές, αθλητές και εξερευνητές καταφθάνουν εδώ από ολόκληρο τον κόσμο για να εξερευνήσουν αυτόν τον παράδεισο. Καλώς ήρθατε στα Lofoten. Λοιπόν, εδώ η φάση είναι αμερικανιά τελείως. Έχει ένα βενζινάδικο και ένα μπεργκεράδικο στην έσω του πουθενά. Που μάλλον σε ακτίνα 25 χιλιόμετρων δεν έχει άλλο. Και λέει ότι είναι το τελευταίο εστιατόριο πριν τα Lofoten. Οπότε σταματάνε εδώ πέρα, βάζουν βενζίνη, τρώνε και παίρνουν τον Ε10 που περνάει από εδώ μπροστά και διασχίζει τα Lofoten. Επειδή φτάσαμε αργά και δεν ήθελα να οδηγήσουμε στο σκοτάδι, διανυκτερεύσαμε κάπου στη μέση του πουθενά και περίπου μισή ώρα από το αεροδρόμιο του Νάρβικ, όπου αποτελεί πύλη εισόδου για το απομονωμένο αυτό αρχιπέλαγος. Απρίλιος εδώ στην Νορβηγία και στα Lofoten και ουσιαστικά ο πρώτος μήνας της Άνοιξης. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει πιο ήπιες θερμοκρασίες, δηλαδή σήμερα η μέρα είναι τέλεια, έχει σχεδόν 10 βαθμούς. Βέβαια ο καιρός εδώ είναι απρόβλεπτος και μπορεί να αλλάξει από στιγμή σε στιγμή, όπως και γενικότερα στα μεγάλα πλάτη, βόρεια ή νότια συμβαίνει αυτό. Σημαίνει επίσης ότι έχει λιγότερο τουρισμό, γιατί δεν είναι full season, είναι off season. Τα πατάνε εδώ και τα γκαζούν. Μια μικρή διακοπή να χαζέψουμε το τοπίο. Επίσης, λόγω άνοιξης, έχεις μοιρασμένη διάρκεια ημέρας και νύχτας. Πράγμα σπάνιο για τον αρκτικό κύκλο, καθώς, όπως είπαμε, βρισκόμαστε πάνω από τις 66,5 μοίρες και το χειμώνα επικρατεί σχεδόν πλήρης συσκότηση, ενώ το καλοκαίρι ο ήλιος δεν δει ποτέ. Αντίθετα τώρα, έχουμε περίπου 15 ώρες φως. Μαζί με τα θετικά αυτά έρχονται και 2 αρνητικά φυσικά. Και αυτά είναι ότι έχεις περιορισμένη προσβασιμότητα σε πεζοπορίες και hike, καθώς και μειωμένες πιθανότητες θέασης του βορείου σέλας. Πράγμα το οποίο δεν με απασχολεί και πολύ και γι' αυτό επέλεξα αυτή την εποχή. Αυτές οι ψηλές κορυφές πίσω μου που βλέπετε έχουν δημιουργηθεί από τους παγετώνες, οι οποίοι περνούσαν ανάμεσα από αυτό το κομμάτι νερού και σμίλευαν την περιοχή και μετέπειτα όταν λιώσαν οι παγετώνες γέμισαν αυτές τις πεδιάδες που είχαν δημιουργήσει με νερό. Και έτσι δημιουργήθηκαν τα λεγόμενα φιόρδ και εκατοντάδες λίμνες και καταρράκτες που είδαμε στον δρόμο ερχόμενοι εδώ. Σκοπός ήταν να διασχίσουμε όλο το μήκος των νησιών από Ανατολή προς Δύση και πίσω. Αυτό επιτυγχάνεται με έναν από τους πιο εντυπωσιακούς δρόμους στον κόσμο, τον Ε10, όπου παραδόθηκε το 2007 και έκανε αυτά τα απομονωμένα για αιώνες νησιά προσβάσιμα για ολόκληρο τον κόσμο. Svolvær, η μεγαλύτερη πόλη στα Lofoten. Τα Lofoten έχουν 7 κύρια νησιά, εκ των οποίων τα 5 είναι προσβάσιμα με τον Ε10. Το Svolvær είναι η μεγαλύτερη πόλη με περίπου 5.000 κατοίκους και είναι στο πρώτο νησί, Αστβαγόγια ή κάπως έτσι τέλος πάντων. Και καθώς είναι το μεγαλύτερο, έχει το περισσότερο κόσμο, έχει πολύ τουρισμό και έχει πάρα πολλές δραστηριότητες να κάνει κανείς. Για εμάς θα είναι μια απλή στάση γιατί αποφεύγουμε τον πολύ κόσμο.
Τώρα ήρθαμε στο νησί του Γκίμσοη και σε αυτή την πανέμορφη παραλία με αυτή την ιδιαίτερη και μοναδική εκκλησία. Πραγματικά είναι μια από τις ωραιότερες παραλίες που έχω πάει στη ζωή μου. Και το παράδοξο με τα Λοφότεν είναι ότι έχουν πολύ ήπιες θερμοκρασίες σχετικά με το γεωγραφικό τους πλάτος. Δηλαδή κάποιος που βρίσκεται στο ίδιο πλάτος αυτή τη στιγμή στη Ρωσία, ξέρω εγώ, ή στη Γρυλανδία, τον έχει κόψει το κρύο, ενώ εγώ είμαι με ένα μπουφανάκι και έχει περίπου 10 βαθμούς. Αυτό συμβαίνει διότι υπάρχει ένα ρεύμα από τον κόλπο του Μέξικο, το οποίο ανεβαίνει προς το Βόρειο Ατλαντικό και είναι θερμό, το Gulf Stream όπως λένε, και αγκαλιάζει την Νορβηγία και κατ' επέκταση το αρχιπέλαγος αυτό στα Λοφότεν, με αποτέλεσμα να ανεβάζει πολύ τη θερμοκρασία. Είναι μάλιστα από τα μέρη στον κόσμο με τη μεγαλύτερη θερμοκρασιακή ανομαλία, δηλαδή θα έπρεπε να είχαν μια θερμοκρασία χαμηλότερη κατά περίπου 20 βαθμούς Κελσίου, το οποίο είναι πάρα πολύ, και αυτό τα κάνει να έχουν σχεδόν την ίδια θερμοκρασία με την υπόλοιπη Νορβηγία, παρότι βρίσκονται τόσο βόρεια και πάνω από τον Αρκτικό κύκλο. Ο γύρος του νησιού Γκίμ Σόγια ήταν πραγματικά μια πολύ ξεχωριστή εμπειρία, καθώς το νησί είναι σχεδόν ακατοίκητο και προσφέρει ένα τοπίο πιο επίπεδο και ανοιχτό, διαφορετικό από τα υπόλοιπα νησιά των Λοφότεν. Και απόψε έχουμε διανυκτέρευση στο Henningsvaer, ένα πανέμορφο ψαροχώρι με το πιο iconic γήπεδο ποδοσφαίρου στον κόσμο. Και αυτοί είναι οι διάσημοι μπακαλιάροι των Λοφότεν, οι οποίοι αποξηραίνονται κρεμάμενοι εδώ δίπλα από τη θάλασσα, καθώς το κλίμα στην περιοχή ευνοεί την ορίμανσή τους και έτσι αποκτάνε μια ιδιαίτερη γεύση. Τώρα, οι μπακαλιάροι παίρνουν διαφορετική ονομασία, ανάλογα με το πόσο καιρό και πόσο χρονικό διάστημα τους κρεμάν και αποξηραίνονται, καθώς και επίσης αν έχουν αλάτι, αν δεν έχουν αλάτι, ή αν είναι ολόκληρο το ψάρι, αν είναι μισό, ή αν το έχουν κόψει παϊδάκια, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Πάντως είναι μια πολύ διάσημη τεχνική επεξεργασίας και αποξήρανσης του μπακαλιάρου εδώ στην περιοχή και κατ' επέκταση σε ολόκληρη την Νορβηγία. Το φαγητό τους είναι πεντανόστιμο, με βάση κυρίως το ψάρι και συγκεκριμένα τον μπακαλιάρο φυσικά. Αλλά τα πιάτα είναι πεντανόστιμα και παρότι το μαγαζί είναι self-service και πολλά μαγαζιά είναι self-service, εννοώντας ότι πας παραγγέλνεις από τον μπαρ και είτε τα παίρνεις μόνος σου είτε σου τα φέρνει κάποιος μετέπειτα, τα πιάτα είναι εντυπωσιακά και πεντανόστιμα. Εντάξει, είναι λίγο τσιμπημένα, αλλά λογικό, γιατί παίρνουν 3 φορές το μισθό που παίρνουμε εμείς. Τέλειο καφέ, τέλεια κρύα σάντουιτς και τέλειο ψωμί. Το επόμενο πρωί αναχωρήσαμε με σκοπό να φτάσουμε σε ένα άλλο ψαροχώρι, το Μπάλσταντ, αφού πρώτα όμως θα εξερευνούσαμε τη γύρω περιοχή με τις μοναδικές παραλίες. Έχουμε πλέον περάσει στο νησί Βεστφαγκόγια και στο Λέκνες, το οποίο Λέκνες είναι μια κομμόπολη ουσιαστικά, αντίστοιχο του Σβόλβαερ, είναι δηλαδή
μια πόλη με περίπου 3.000 κατοίκους. Δεν είναι τόσο όμορφη προφανώς, αλλά είναι καλό σημείο για να διανυκτερεύσει κανείς και να το έχει ως βάση για να επισκεφτεί την ευρύτερη περιοχή, να κάνεις δραστηριότητες, hiking, αναρρίχηση, ορειβασία, σκι, καγιάκ κτλ. Εμείς θα κάνουμε μια γρήγορη στάση, είναι ένα κομπούτσα ή κάπως έτσι, και θα συνεχίσουμε για το Ballstad, όπου και θα διανυκτερεύσουμε τις επόμενες ημέρες. Για τους Νορβηγούς λοιπόν η επαφή με τη φύση και οι δραστηριότητες όπως οι πεζοπορίες, η ορειβασία, αναρρίχηση κτλ. Είναι φιλοσοφία ζωής και νοοτροπία. Μάλιστα έχουν και μια λέξη γι' αυτό, θα προσπαθήσω να την πω σωστά, το Friluftsliv και το Alemansreden, το οποίο ουσιαστικά τι είναι το δικαίωμά σου να περπατάς οπουδήποτε θέλεις, να κάνεις wild camping, να κατασκηνώνεις και να έχεις επαφή με τη φύση. Όχι αλόγιστα φυσικά, με την προϋπόθεση ότι δεν προκαλείς ζημιές και δεν ενοχλείς τους ανθρώπους και τις ιδιοκτησίες τους. Διότι μπορείς να μπεις μέσα σε έναν ιδιοκτητό χώρο, αρκεί να είσαι περαστικός, δεν μπορείς να κατασκηνώσεις εκεί, αλλά ουσιαστικά σου δίνει το δικαίωμα νομικά να ζεις ελεύθερος και να απολαμβάνεις τη φύση και το περιβάλλον. Βρισκόμαστε λοιπόν στο Ballstad, ένα από τα πιο όμορφα ψαροχώρια και τα πιο γνωστά εδώ στα Lofoten, το οποίο βρίσκεται περίπου στη μέση της διαδρομής όταν κινούμαστε από την Ανατολή προς τη Δύση κατά μήκος των νησιών. Τα Lofoten λοιπόν τι είναι και γιατί δημιουργήθηκαν και απικήθηκαν αρχικά? Είναι ψαροχώρια, οικισμοί οι οποίοι φιλοξενούσαν ψαράδες κατά την περίοδο του χειμώνα, όπου ερχόντουσαν εδώ από ολόκληρη την Νορβηγία με σκοπό να ψαρέψουν τον περίφημο μπακαλιάρο και να εκμεταλλευτούν ακόμη και το σηκώτη του και να φτιάξουν το γνωστό σε εμάς μουρνέλαιο. Αυτοί λοιπόν οι ψαράδες έπρεπε κάπου να μείνουν και γι' αυτό δημιουργήθηκαν τα πολύχρωμα σπιτάκια που βλέπετε πίσω μου, τα λεγόμενα rohrbrewers. Πριν ξεκινήσουν λοιπόν για την ψαριά τους οι Νορβηγοί ψαράδες, λέγεται ότι υπήρχε ένα έθιμο το οποίο λεγόταν God Hail ή αλλιώς το καλό λιμάνι, κατά το οποίο οι ψαράδες θα περνούσαν το προηγούμενο βράδυ με τη γυναίκα τους και θα διασκέδαζαν λίγο παραπάνω με σκοπό να τους φέρει καλή τύχη. Λέγεται μάλιστα ότι το έθιμο αυτό οι ψαράδες εδώ το κρατούν ακόμη. Στα Lofoten όταν λένε ότι ένα μονοπάτι είναι μέτριας ή μεγάλη δυσκολίας, το εννοούν. Τα μονοπάτια είναι συχνά καλυμμένα με χιόνι είτε βυθισμένα στη λάσπη, ενώ σύνηθες είναι το μονοπάτι να εξαφανίζεται και να πρέπει να ακολουθήσεις τη δική σου πορεία. Ένα άλλο πρόβλημα ωστόσο είναι ότι συχνά κινούνται σε εκτεθειμένα μέρη και επικίνδυνες κόψεις. Ασυνήθιστα πανέμορφο τοπίο, είναι λες και είσαι στα λιβάδια της Μοντάνα,
με ένα μίξ από Άλπεις και Παταγωνία. Δηλαδή αν σε πέταγε κάποιος εδώ και σου έλεγε ότι η θάλασσα και οι παραλίες είναι ούτε 2 χιλιόμετρα από εδώ που βρίσκεσαι, δεν θα το πίστευες, φίλε. Είναι σκίσεις στη μέση του πουθενά, ξέρω εγώ, σε κανένα τρελό υψόμετρο, ενώ στην πραγματικότητα είσαι μια ανάσα από την επιφάνεια της θάλασσας, αλλά μπροστά σου ορθώνονται αυτές οι βουνοκορφές. Αφήνοντας πίσω το πανέμορφο Μπάλσταντ, θα συνεχίζαμε για το δυτικότερο και τελευταίο σταθμό μας, το Ρέινε. Έτοιμοι για καγιάκ. Περάσαμε λοιπόν το νησί Φλάξταντόγια και ήρθαμε στη Μόσκεν-Σόγια και συγκεκριμένα βρισκόμαστε στο Ρέινε. Το Ρέινε είναι ένα από τα πιο ιδηλιακά χωριά στα Λοφότεν. Αν έχετε δει φωτογραφίες, το πιο πιθανό είναι να είναι από εδώ. Κάναμε ένα υπέροχο καγιάκ το πρωί μέσα στο Ρέινε Fjord. Δυστυχώς δεν είδαμε φάλαινες. Αύριο θα κάνουμε hiking, μεθαύριο πάλι θα κάνουμε hiking. Γενικά εδώ η περιοχή ενδείκνυται για δραστηριότητες. Εδώ βρίσκεται και ίσως το πιο διάσημο hike των Λοφότων και ένα από τα διασημότερα στον κόσμο, το Reinenbrücken, το οποίο δεν είμαι σίγουρος αν θα το κάνουμε, γιατί υποτίθεται ότι είναι κλειστό τώρα την Άνοιξη, τον Απρίλη. Αλλά ο καιρός είναι καλός και είμαι αισιόδοξος. Και φυσικά θα έχουμε πρόσβαση στο τελευταίο χωριό των Λοφότεν, το χωριό Ο. Τα Rohrbruer ανήκαν κυρίως σε ερμπόρους και ιδιοκτήτες της περιοχής. Οι ψαράδες τα νοίκιαζαν για τη σεζόν, πληρώνοντας είτε με χρήματα είτε με μέρος της ψαριάς τους. Τα περισσότερα ήταν κόκκινα λόγω της φθηνής μπογιάς με οξύδιο σιδήρου, ενώ πιο ανοιχτά χρώματα όπως το κίτρινο ή το λευκό συνδέονταν με πιο εύπορους ιδιοκτήτες. Φτάσαμε και στην κορυφή από το hike. Δύσκολο hike, είχε χιόνι, είχε εκτεθειμένα μέρη. Αλλά η θέα αποζημιώνει. Από κάτω είναι το Ο. Ο τέλος δηλαδή του δρόμου, το Ε10. Και καλή κατάβαση. Το καλύτερο απ' όλα είναι ότι δεν είχε τουρίστες και το μέρος είναι άδειο. Είναι ένας ανεξερεύνητος παράδεισος πραγματικά. Είναι βέβαια και εποχή που είναι νωρίς, αλλά δεν έχει αυτό το μαζικό τουρισμό ακόμη. Και eventually φτάσαμε και στο το τελευταίο χωριό λοιπόν των Λοφότεν,
στο δυτικότερο άκρο τους. Δεν έχει κόσμο, δεν έχει τουρισμό. Φαντάζομαι αργότερα θα έχει ζωή και τουρισμό, και μιας και όσοι επισκέφτονται τα Λοφότεν σίγουρα έρχονται εδώ να το δουν και να το επισκεφθούν. Έχει ένα δικό του vibe και είναι τίγκα στο γολάρο και το πουλί, το ψαροπούλι. Η ιστορία λοιπόν εδώ έχει ως εξής. Πριν μερικά χρόνια η νορβηγική κυβέρνηση προσέλαβε κάποιους Νεπαλέζους Σέρπα με σκοπό να κατασκευάσουν αυτά τα πέτρινα σκαλοπάτια και να κάνουν αυτό το ιδιαίτερο hike, το Reinbringen, προσβάσιμο για ολόκληρο τον κόσμο. Φυσικά και οι Νεπαλέζοι τα κατάφεραν και έπειτα από 2 χρόνια ήταν έτοιμο αυτό το πανέμορφο μονοπάτι με τα 1560 πέτρινα σκαλιά, τα οποία οδηγούν στην κορυφή που θα δείτε με την υπέροχη θέα. Ένας από τους λόγους για τους οποίους η κυβέρνηση αποφάσισε να κατασκευάσει το πέτρινο μονοπάτι προς την κορυφή του Reinbringen ήταν η υψηλή επισκεψιμότητα. Το παλιό, σαθρό μονοπάτι είχε γίνει επικίνδυνο τόσο για την ανθρώπινη ασφάλεια όσο και για την ακεραιότητα του φυσικού περιβάλλοντος. Μάλιστα, οι αρχικές μου πληροφορίες ήταν λανθασμένες και τα σκαλοπάτια τελικά ξεπερνούν τα 1900, ενώ οι Σέρπας χρειάστηκαν πάνω από 5 χρόνια για να ολοκληρώσουν το έργο αυτό. Σιγά σιγά το ταξίδι μας στον αρκτικό κύκλο έφτανε στο τέλος του. Αποχαιρετούσαμε το ιδηλιακό Ρέινε και παίρναμε το μακρύ δρόμο της επιστροφής για τον Άρβικ. Σίγουρα κάναμε πολλά περισσότερα από όσα μπόρεσα να απαθανατήσω και να χωρέσω σε αυτό το μικρό βίντεο, όπως η επίσκεψή μας στο Μουσείο Viking ή η διανυκτερεύση στο Όσλο. Αν όμως είναι να κρατήσετε κάτι από αυτό το ταξίδι, κρατήστε ότι η Νορβηγία είναι ένα κράτος που αξίζει να επισκεφθείτε. Όχι απαραίτητα για την τρομακτική φυσική ομορφιά του, αλλά για να δείτε πώς μοιάζει η καθημερινότητα σε ένα παράλληλο σύμπαν. Φανταστείτε μια χώρα όπου στην πρωτεύουσα ο κόσμος μετακινείται με οτιδήποτε άλλο εκτός του αυτοκινήτου του. Μια χώρα που τρέχουν και κάνουν ποδήλατο σε κεντρικούς δρόμους. Μια χώρα που δουλεύουν κάτω από 40 ώρες την εβδομάδα και παρόλα αυτά το 80% του πληθυσμού ζει σε δικό του ιδιόκτητο σπίτι. Μια χώρα που ο υπαίθριος τρόπος ζωής και επαφή με τη φύση είναι κομμάτι της κουλτούρας τους. Μια χώρα που ο πολίτης σέβεται το διπλανό του, το κράτος αλλά και το αντίστροφο.